βλέπω, παιδιά, έλεος. Δεν υπάρχει αυτό το κορίτσι. Εγώ αυτό που είσαι τσίχλα, τι να κάνω εγώ. Κοίτα εδώ, όλη την έφαγε, δεν μου άφησε τίποτα. Μου άφησε μου, κάνω τα πουσχάρια. Αλήθεια. Ναι. Πήγαινε τώρα για χαρά, σου πήρε και απ' έξω. Τι λες, εσύ τα πλούδα σε φιλιά. Τι. Τρώγε. Εγώ θα πάω, είσαι ψεύτρα, λοιπόν πάω τσίχλα. Πώς θα τα κάνεις. Να κάνω κανένα από σοκολάτα να σπάσει πλάκα. Καλά. Να κάνω. Τι να κάνεις. Κανένα από σοκολάτα. Ναι. Ναι, είσαι πόσο. Άστο, θέλω. Έλα. Σαν ηλίθεια. Χαζό. Με κοιτάς, με κοιτάω, Τι ζήσα μου μέσα. Δεν ξέρω πώς τη ζωή μου. Εσύ είπα με την κρέπα. Και ούτε κρέπα το ξαναπάω, ούτε την κύχλα κρέπα. Μωρή θα μου σκατά. Μωρή. Τι. Αυτός ο άνθρωπος αυτός που τρώει όλες τις κρέπες και δεν μου αφήνει τίποτα. Κοιτάξτε, το γυάλισε! Το γυάλισε! Ναι, μάγκα, εσύ είπες μια χαρά, Τι λες καλέ? Και δεν μπορούσες άλλο, να δεις εμένα. Αυτό πάει κατευθείαν Facebook. Δεν το νομίζεις. Εντάξει, πάει τσίχλα. Κοίτα εδώ ρε. Κοίτα. Κοίτα. Sorry κιόλας που πίναγα και μέσα στις 10 ώρες να περιμένα. Λοιπόν, αυτή είναι η Αναστασία Τσίγκου. Αυτά, γεια σας.